Γεια σας. Για κάνε μια δήλωση. Πού είμαστε? Στο βρέκι του Κολφίνου είμαστε. Υψόμετρο ξέρουμε. Εδώ είναι γύρω 1600. Θα δω τώρα το τέτοιο. Γύρω στα 1600-1700. Από καιρό τι βλέπεις απάνω? Θα δούμε ο καιρός, θα δείξει. Θα βγούμε κορυφή. Θα βγούμε κορυφή. Δείξει την κορυφή και πάμε, έτσι. Πού? Στον ήλιο τώρα δεν θα το... Πίσω, δεν φαίνεται, ναι, δεν φαίνεται, είναι από πίσω. Ήρθε και η φοραδούλα εδώ. Τώρα θα δούμε τον ξενώνα μας. Που θα κοιμηθούμε απόψε. Ωραία πράγματα. Εδώ είναι το εικονοστάσι. Αφιέρωμα στον Άγιο των Οδηπόρων. Άγιος Χριστόφορος. Αυτά. Εδώ ψήνουμε λουκάνικα απόψε. Οι υπόλοιποι έχουν φάει τώρα εδώ πέρα. Ψήνω, δεν ρουπώνουν με τίποτα. Δεν έχουν πέσει όλη τα άβλα. Δεν θα φαίνεται τώρα στην κάμερα. Άδειασε έτσι. Εδώ όλοι την έχουν πέσει κάτω εδώ. Τσίπουράκι. Υγεία. Τρίπιο. Λοιπόν, για πες που είμαστε τώρα, κάτσε να κλείσουμε τη μουσική λίγο. Όχι, η μουσική να υπάρχει. Α, θες background. Καφεδάκι στα 2.224. Τι λέτε κύριε? Ύστερα από μια κοπιαστική ανάβαση. Τι ώρα φτάσαμε, 5.30 το πρωί? Όλα πήγανε καλά. Φτάσαμε εδώ πάνω. Διανυκτέρευση να βγούμε. Καφεδάκι εδώ αυτή τη στιγμή για βάλε να δούμε. Διανυκτέρευση στο βουνό. Κρύος δυνατό. Και άϊπνοι είμαστε. Ειδικά εδώ ο κόσμος δεν κοιμήθηκε καθόλου. Δεν λέτε που δεν κρυώναμε. Άστο, ναι φίλε, και εγώ έβγαλα το μπουφάν, το έβγαλα. Έσκασα κι εγώ. Έβγαλα το μπουφάν και το έβαλα στο σκεφάλι. Αν δεν είχε καιρό δεν πιάσουμε. Καλά, ναι, σίγουρα. Φαντάζεσαι να κρυώνες. Υπήρχε χειρότερο πράγμα.
Θα σηκωνόμασταν όπως ήταν μέσα στο βράδυ, κάτω. Τι, δεν υπήρχε περίπτωση, δεν τραβάγαμε κανάλι. Λοιπόν, η θέα που έχουμε από εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται από την κάμερα κάτω. Πώς δεν φαίνεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται δηλαδή και την πιάνει. Βλέπουμε μέχρι που βλέπουμε, Χρήστο. Λοιπόν, φράγμα ποινίας, δεν έχουμε καλή ορατότητα. Έχει υγρασία και δεν φαίνεται. Φράγμα ποινίας κάτω, τα έχουμε πει αυτά. Βιομηχανική, Πάτρα. το φεγγαράκι. Μας έστησε. Παναχαϊκός. Έτσι, μας έστησε το φεγγάρι το βράδυ. Χαμήλωσε έτσι. Χάραξε ρε παιδιά, τι έγινε να... Σήμερα βρήκε να αργήσει να Ένας χαράξει. ήλιος σαν ταψί. Ο ήλιος θα δώσει. Πού είναι αυτός το μαλάκα να τον πλακώσει. Φέρε, γυρνάει, φέρε. Σηκωθήκαμε σαν τους τρελούς μες στη Ω, εδώ πήρε φωτιά ρε. Τι έγινε. Τράβα το. Πήρε φωτιά η καλαμαριά. Αυτό είναι το γκαζάκι. Φτάσαμε. Πού ανεβήκαμε? Εκεί πάνω. Η ώρα ανεβήκαμε.